Γιατί ο άνθρωπος φοβάται τον θάνατον? Αγαπητέ μου φίλε, θα ήθελα να σου ρωτήσω μια πολύ σπουδαία και ενδιαφέρουσα ερώτηση. Είναι γεγονός ότι ο άνθρωπος φοβάται τον θάνατον, είτε συνειδητός είτε ασυνειδήτος. Αλλά γιατί? Ποια η αιτία? Υπάρχουν πολλοί παράγοντες και πολλές απαντήσεις όσον αφορά την ερώτηση. Αλλά ο σπουδαιότερος παράγον και κίνητρον αυτού του φόβου είναι το ανεξερεύνητον άγνωστον μέλλον. Ο άνθρωπος φοβάται το άγνωστον, το αόριστον. Επίσης φοβάται τα βασανιστήρια, την τιμωρία. Δεν είναι σίγουρος για το τι θα συμβεί στο άτομό του μετά θάνατον. Γνωρίζει εκ φύσεως ότι κάποτε θα του ζητηθεί λόγος ή λογαριασμός ή απολογία για την παρελθούσα ζωή του. Η συνείδησή του το μαρτυρεί αυτό. Γνωρίζει ότι κάποια μέρα θα στηθεί ενώπιον του Αγίου Θεού. Γνωρίζει ότι οι πράξεις του θα ρυθμιστούν εν προς εν, διότι κανείς ποτέ δεν έχει γεννηθεί αναμάρτητος ή άγιος. Ο άνθρωπος φοβάται τον Θεόν, διότι φοβάται την ακολουθούσα τιμωρία. Γι' αυτόν τον λόγο πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να αντικαταστήσουν τον Θεόν ανάλογα με τις πράξεις και επιθυμίες τους. Άλλοι πάλι προσπαθούν να αγνοήσουν το γεγονός της υπάρξεώς του. Αλλά ο Θεός υπήρξεν, υπάρχει και θα υπάρχει αιωνίως. Πολλές θρησκείες έχουν δημιουργηθεί για αυτόν τον λόγο. Ορισμένοι άνθρωποι, δυστυχείς, λαμβάνουν μέρος σε νηστείες και σε διάφορες άλλες θρησκευτικές τελετές και μυστήρια για να ευχαριστήσουν και μαλακώσουν την οργή του Θεού. Άλλοι ελπίζουν εις άφεση αμαρτιών, πληρώνοντας χρήματα στον ιερέα ή δίδοντας άλλες υλικές προσφορές ή επαναλαμβάνοντας τυπικές προσευχές ή πάλι στηριζόμενοι στα καλά των έργα. Αλλά δυστυχώς, κανένα από αυτά δεν ευχαριστεί ή ευαρεστεί τον Θεόν, διότι ο ίδιος διατυπώνει λέγοντας ότι η δικαιοσύνη σας είναι ως ρυπαρών ράκος. Γιατί ο Θεός λέγει αυτά τα λόγια? Διότι είμαι θα εκφύσως αμαρτωλή σαν μολυσμένη πηγή. Πώς είναι δυνατόν μια μολυσμένη πηγή να εκβάζει καθαρόν γάργαρο νερό? Αληθώς όχι. Το ίδιο συμβαίνει και με εμάς ατομικώς. Εκφύσεως είμαι θα τέκνα οργής. Επομένως είναι αδύνατον για μας να παράγουμε κάτι το οποίο είναι ευπρόσδεκτο στον Θεό. Αυτή είναι η λυπηρά μας κατάσταση. Ευλόγως θα ερωτούσες, υπάρχει καμιά ελπίση για μας ενώπιον του Θεού? Υπάρχει καμιά σίγουρη ευθεία οδός που οδηγεί στην άφεση αμαρτιών? Και ακόμη, υπάρχει πιθανότητα για μας να αλλάξουμε αυτήν την αμαρτωλή φύση μας? Βεβαίως υπάρχει. Ο πανέσπλαχνος Θεός μας έχει προσφέρει σωτηρίαν, η οποία εξαλείφει αυτό το πρόβλημα. Μας έστειλε σωτήραν από τον ουρανόν, τον Ιησούν Χριστόν, τον αιώνιον Υιόν του. Ο Χριστός ετελείωσε ολοκληρωτικός ότι ήταν απολύτως αναγκαίον για την σωτηρία μας, για την σωτηρία όλου του κόσμου. Δια του θανάτου του επί του σταυρού του Γολγοθά υπέφερε πνευματικός, ηθικός και σωματικός. Έγινε η δική μας αντικατάσταση, έγινε θυσία για μας. Προσφερθήσαμε μια για πάντα, η οποία θυσία δεν είναι αναγκαίο να επαναληφθεί. Ο Χριστός εξάλειψε τα αμαρτίες μας. Ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος είναι Άγιος και Δίκαιος, έλαβε τις αμαρτίες και ανομίες μας επάνω του, πληρώνοντας με τη μοναδική ζωή του για την σωτηρία μας. Απέθανε στη δική μας θέση. Κανείς άλλος δεν ήταν σε θέση να επιτελέσει αυτό το λαμπρόν τέλειον έργον. Μόνο ο Άγιος Υιός του Θεού Ιησούς Χριστός. Αυτό ακριβώς οι Απόστολοι διεκήρυξαν, ότι ουδείς μεσίδης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ημί άνθρωπος Ιησούς Χριστός, ώστις απέθανεν υπέρ ημών. Τι υπέροχα και παρηγορητικά νέα! Αλλά άκουσε προσεκτικά. Θα δεχθείς αυτήν την άφεση αμαρτιών και θα εισέλθεις σε αυτήν την σίγουρη μερίδα των σεσωσμένων, μόνον όταν δεχθείς το απολυτρωτικό έργο του Ιησού προσωπικός. Η Αγία Γραφή λέει ότι αν επικαλεστείς το όνομα του Ιησού Χριστού με ειλικρινή καρδιά και συναίσθηση της αμαρτωλότητός σου, τότε θα εισέλθεις σε προσωπική επαφή με τον Χριστόν. Ο Χριστός σε αγαπά, ενδιαφέρεται για σένα και μένα. Γι' αυτό απέθανε, γιατί μας αγαπά. Επίσης επιθυμεί να του μιλήσουμε προσωπικώς. Ο ίδιος είπε τα εξής: τον ερχόμενον προς εμέ δεν θέλω εκβάλει έξω. Ομολόγησε τις αμαρτίες σου σε αυτόν και ζήτησέ τον να σε συγχωρέσει. Δέξε τον ως προσωπικόν σου σωτήρα. Προσκάλεσέ τον να γίνει σωτήρα σου και Κύριος. Εκείνος είναι πιστός και έτοιμος να έρθει στη ζωή σου, να κατοικήσει μέσα στην καρδιά σου. Εάν το κάνεις αυτό, τότε θα δεχθείς το Πνεύμα το Άγιο μέσα στην καρδιά σου και θα ακολουθήσεις τον Χριστόν. Ο Χριστός δεν θα σε εγκαταλείψει, θα είναι μαζί σου πάντοτε. Μας υπεσχέθη αιώνια ζωή. Το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να τον δεχθούμε ως προσωπικό μας σωτήρα. Πίστεψε στον Ιησούν Χριστόν και θέλεις σωθεί. Το αποτέλεσμα της αποφάσεώς σου και αφιερώσεως θα είναι άφεση αμαρτιών και μια χαρά, γαλήνη και ανεξήγητη ευτυχία θα πλημμυρίσει την καρδιά σου. Δέξου τον Χριστόν τώρα.
Μπορείς να σωθείς δια Ιησού Χριστού. Λέγε προς αυτόν ο Ιησούς: Εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Ουδής έρχεται προς τον Πατέρα ημίδιε μου. Και δεν υπάρχει διουδενός άλλο σωτηρία, διότι ούτε όνομα άλλο είναι υπό των ουρανών δεδομένο μεταξύ των ανθρώπων, δια το οποίο πρέπει να σωθόμεν. Διότι είναι εις Θεός, εις και μεσίτης Θεού και ανθρώπων, άνθρωπος, Χριστός Ιησούς. Μετανόησε και επέστρεψε στον Θεόν. Ο Θεός τώρα παραγγέλει εις πάντα στους ανθρώπους πανταχού να μετανοώσει. Δεν βραδύνει ο Κύριος την υπόσχεση αυτού, ως τινές λογίζονται τούτο βραδύτητα, αλλά μακροθυμεί εις μας. Μη θέλουν να απολεστώσει τινές, αλλά πάντες να έλθωσιν εις μετάνοιαν. Ας εγκαταλείπει ο ασεβής την οδόν αυτού και ο άδικος τας βολάς αυτού, και ας επιστρέψει προς τον Κύριον και θέλει ελεήσει αυτόν και προς τον Θεόν ημών, διότι αυτός θέλει συγχωρήσει αυτόνος. Πίστευσον εις τον Ιησούν Χριστόν. Όσοι πιστεύει εις αυτόν δεν κρίνεται, όσοι όμως δεν πιστεύει είναι ήδη κεκριμένος, διότι δεν επίστευσεν εις το όνομα του ομογενούς Υιού του Θεού. Όσοι πιστεύει στον Υιόν έχει ζωήν αιώνιον, όσοι όμως απειθεί στον Υιόν δεν θέλει ήδη ζωήν, αλλά η οργή του Θεού μένει επάνω αυτού. Και τον ερχόμενον προς εμέ δεν θέλω εκβάλει έξω. Ο Ιησούς Χριστός θα σε σώσει. Επειδή δεν απέστειλε ο Θεός τον Υιόν αυτού εις τον κόσμον, δια να κρίνει τον κόσμον, αλλά δια να σωθεί ο κόσμος δι' αυτού. Διότι πας ώστις επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θέλει σωθεί. Ο Χριστός είπε: Έλθετε προς εμέ πάντες οικοποιώντες και πεφορτισμένοι, και εγώ θέλω σας αναπαύσει. Ώστις θέλει να σωθώσει πάντες οι άνθρωποι και να έλθωσιν εις επίγνωση της αληθείας. Υποσχεθήσα αιώνιο ζωή. Διότι ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος, το δε χάρισμα του Θεού, ζωή αιώνιος, δια Ιησού Χριστού, του Κυρίου ημών. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, ότι ο ακούων των λόγων μου και πιστεύων εις το με ψαντάμε, έχει ζωή αιώνιον, και εις κρίσιν δεν έρχεται, αλλά μετέβει εκ του θανάτου εις την ζωήν. Διότι πάντες είστε ιοί Θεού, δια της πίστεως της εν Χριστώ Ιησού. Όθεν εάν τίσιν εν Χριστώ, είναι νέον κτίσμα. Τα αρχαία παρήλθον, ιδού τα πάντα έγιναν νέα. Και αυτή είναι η μαρτυρία, ότι ζωή αιώνιον έδωκεν εις ημάς ο Θεός, και αυτή η ζωή είναι εν το Υιό αυτού. Όσης έχει τον Υιόν, έχει την ζωήν. Όσης δεν έχει τον Υιόν του Θεού, την ζωήν δεν έχει. Ταύτα έγραψε προς εσάς, τους πιστεύοντας στο όνομα του Υιού του Θεού, για να γνωρίζετε ότι έχετε ζωή αιώνιον και για να πιστεύετε εις το όνομα του Υιού του Θεού. Ότι αν ομολογήσεις δια του στόματός σου τον Κύριον Ιησούν και πιστεύσεις εν την καρδίαν σου ότι ο Θεός ανέστησεν αυτόν εκ νεκρών, θέλει σωθεί, διότι με την καρδίαν πιστεύει της προς δικαιοσύνην και με το στόμα γίνεται ομολογία προς σωτηρίαν. Διότι λέγει η Γραφή, πάσο πιστεύουν επ' αυτόν δεν θέλει κατεσχυνθεί, διότι πάσος επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θέλει σωθεί. Και αυτή είναι η υπόσχεση στην οποία αυτός υπεσχέθη προς εμάς, η ζωή η αιώνιος. Διότι τόσο αγάπησαν ο Θεός τον κόσμο, ώστε έδωκε τον Υιόν αυτού του μονογενή, για να μην απολεστεί πάσο πιστεύουν σε αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Μόνον ένας αληθινός Θεός υπάρχει. Γνώρισον λοιπόν την ημέραν ταύτην και θέσεν την καρδία σου ότι ο Κύριος, αυτός είναι Θεός, εν το ουρανό άνω και επί της γης κάτω και δεν είναι άλλος. Εγώ είμαι ο Κύριος και δεν είναι άλλος. Εις εμέ βλέψατε και σώθητε πάντα τα πέδα της γης, διότι εγώ είμαι ο Θεός και δεν υπάρχει άλλος. Ο Θεός είναι εκείνος τον οποίον θα πρέπει να λατρεύσουμε. Κύριον των Θεών σου θέλεις προσκυνήσει και αυτόν μόνον θέλεις λατρεύσει. Μη έχεις άλλους θεούς πλην εμού. Μη κάμεσαι σε αυτόν είδωλον, μη δε ομοίου ματινός. Όσα είναι εν το ουρανό άνω, όσα είναι εν τη γη κάτω, όσα εν της ύδαση υποκάτω της γης. Μη προσκυνήσεις αυτά, μη δε λατρεύσεις αυτά, διότι εγώ Κύριος ο Θεός σου είμαι. Πάντες είναι αμαρτωλοί, ότι δεν υπάρχει δίκαιος ουδεής, επειδή πάντες ήμαρτον και υστερούνται στις δόξες του Θεού. Διότι δεν υπάρχει άνθρωπος δίκαιος επί της γης, ώστε να πράττει το καλόν και να μην αμαρτάνει. Διότι έσωθεν εκ της καρδίας των ανθρώπων εξέρχονται οι διαλογισμοί οι κακοί, μοιχείε, πορνείε, φόνοι, κλοπέ, πλεονεξίε, πονηρίε, δόλος, ασέλγεια, βλέμμα πονηρών, βλαστημία, υπερηφάνεια, αφροσύνη, πάντα ταύτα τα πονηρά έσωθεν εξέρχονται και μολύνωση των άνθρωπων. Ή δεν εξεύρετε ότι οι άδικοι δεν θέλουν σκληρονομήσει τη βασιλεία του Θεού? Μην πλανάστε. Ούτε πόρνοι, ούτε ειδωλολάτρε, ούτε μοιχοί, ούτε μαλακοί, ούτε αρσενικείτε, ούτε κλέπτε, ούτε πλεονέκτε, ούτε μέθηση, ούτε λίδωροι, ούτε άρπαγες δεν θέλουν σκληρονομήσει την βασιλεία του Θεού. Ο μισθός της αμαρτίας. Διότι ο μισθός της αμαρτίας είναι θάνατος. Και καθώς είναι αποφασισμένον στους ανθρώπους άπαξ να αποθάνωση, μετά δε τούτο είναι κρίσεις. Οι δε δειλοί και άπιστοι και βδελικτοί και φωνείς και πόρνοι και μάγοι και ειδωλολάτρε και πάντες υψεύστε, θέλωσιν έχει τη μερίδα αυτών εν τη λίμνη την καιωμένη με πύρ και θείον.
δεν δύνασε να σώσεις τον εαυτό σου. Ουχή εξ έργων δικαιοσύνης, τα οποία επράξαμεν εμείς, αλλά κατά το έλεος αυτού έσωσεν εμάς. Διότι κατά χάριν είστε συζωσμένοι, δια της πίστεως, και τούτο δεν είναι από εσάς, Θεού το δώρον. Ουχή εξ έργων δυναμή καυχηθήτης, η αγάπη του Θεού. Διότι τόσον αγάπησε ο Θεός τον κόσμον, ώστε έδωκε τον αιώνα αυτού το μονογενή, για να μην απολεστεί πάσο πιστεύων εις αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιον. Ο Χριστός απέθανε δια τις αμαρτίες ημών κατά τας γραφάς, και ότι ετάφη και ότι ανέστη την τρίτην ημέραν κατά τας γραφάς. Διότι ο Θεός, τον μη γνωρίσαντα αμαρτίαν, έκαμεν υπέρ ημών αμαρτίαν, δια να γίνομεν εμείς δικαιοσύνη του Θεού δι' αυτού. Εάν όμως περιπατώμεν εν το φωτί, καθώς αυτός είναι το φωτί, έχουμε κοινωνία μεταλλήλων, και το αίμα του Ιησού Χριστού, του Ιού αυτού, καθαρίζει μας από πάση αμαρτία. Δια το οποίο έχουμε την απολύτρωση δια το αίματος αυτού, την άφηση των αμαρτημάτων κατά των πλούτων της χάριτος αυτού. Εάν θέλετε να μάθετε πώς θα ετοιμαστείτε δια την αιωνιότητα, η αγγελία του Θεού την οποία μας δίδει στον λόγον του είναι αληθινή. Πιστέψετε αυτήν και θα σωθείτε. Μη την πιστέψετε και θα μείνετε χαμένος. Ο άνθρωπος επλάστη με μίαν αναμάρτητον φύση. Ούτως είχε την ελευθερία να εκλέξει μεταξύ του καλού και του κακού. Αλλά οι πρώτοι άνθρωποι, ο Αδάμ και η Εύα, έδωσαν μεγαλύτεραν πίστην εις το ψεύδος του Σατανά παρά εις την αλήθεια του Θεού. Μόλις όμως έφαγαν εκ του απογορευμένου καρπού, έπαυσαν να είναι αναμάρτητοι και έγιναν αμαρτωλοί. Έκτοτε κάθε απόγονος του Αδάμ και της Εύας, καθένας που έρχεται εις αυτόν τον κόσμο, παρεκτός του Ιησού Χριστού, κληρονομεί την αμαρτωλήν φύση των πρώτων γονέων του. Ο λόγος του Θεού λέει ότι πάντες ήμαρτον και υστερούνται της δόξης του Θεού. Αυτή η πονηρά και αμαρτωλή φύσης, αυτή η διεφθαρμένη καρδία δεν μπορεί ποτέ να αλλάξει με καμίαν ειδική μας προσπάθεια. Όσον και αν προσπαθεί κανείς να μεταρρυθμίσει την ζωή του και να ζήσει δικαίως, δεν μπορεί ποτέ να αλλάξει την αμαρτωλή φύση του, επειδή αυτή αποτελεί ένα αναπόσπαστο μέρος του εαυτού του. Ο ουρανός είναι ένας τόπος όπου δεν μπορεί να εισέλθει η αμαρτία. Ένας τόπος όπου μόνο ο δίκαιος μπορεί να υπάει. Ουδής μπορεί να εισέλθει στον ουρανόν με την αμαρτωλή ανθρωπίνη καρδία. Εφόσον λοιπόν ο ουρανός είναι μόνος δι' εκείνους οι οποίοι έχουν καθαράν καρδία και αναμάρτητον φύσιν, είναι φανερόν ότι όποιος θέλει να πάει στον ουρανόν πρέπει να αποκτήσει μια νέα ζωή εντός του. Η Γραφή λέει πρέπει να γεννηθείτε άνωθεν, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να αποκτήσετε μια νέα φύση και πρέπει να απαλλαγείτε από τις αμαρτίες σας. Αλλά το ζήτημα είναι πώς μπορεί κανείς να απαλλαγεί από την αμαρτία, πώς μπορεί κανείς να είναι δίκαιος. Ο Θεός έστειλε τον Υιόν Του εις τον κόσμο για να πληρώσει την ποινή της αμαρτίας. Ο Ιησούς απέθανε δι' εσάς και δι' εμέ. Αυτός υπέστη την ειδική μας τιμωρία. Αυτός επλήρωσε την ποινή δια τας αμαρτίας μας. Ο Θεός μας λέει στον λόγον Του ότι Αυτός ετραυματίστη δια τας παραβάσεις ημών. Εταλαιπωρήθη δια τας ανομίας ημών. Διότι τόσον ηγάπησεν ο Θεός τον κόσμον, ώστε έδωκε τον Υιόν αυτού τον μονογενή, για να μην απολεστεί πάσο πιστεύων εις Αυτόν, αλλά να έχει ζωήν αιώνιον. Ο Κύριος Ιησούς, νικήσας τον θάνατον, ανέστη εκ νεκρών και ζει στα δεξιά του Θεού. Το ζήτημα της αμαρτίας ετακτοποιήθη υπό του Ιησού. Και τώρα μένει το ζήτημα του Υιού. Ο Θεός εκανόνισε το ζήτημα της αμαρτίας δια της θυσίας του Υιού Του. Και τώρα μένει να κανονίσετε εσείς την θέση σας απέναντι του Υιού Του. Τι θα κάνετε με τον Ιησούν είναι το ζήτημα που καλείστε τώρα να αντιμετωπίσετε. Ο Κύριος Ιησούς ενίκησε τον Σατανάν. Αυτός επλήρωσε την ποινή δια την αμαρτία και δια τούτο είναι ο μόνος που μπορεί να σώσει μιαν χαμένη ψυχή. Δια τούτο ο Απόστολος Πέτρος λέει και δεν υπάρχει διουδενός άλλου η σωτηρία, διότι ούτε όνομα άλλο είναι υπό των ουρανών δεδομένων μεταξύ των ανθρώπων δια του οποίου πρέπει να σωθόμεν. Ή μπορεί να σώσει και εσάς ακριβώς τώρα. Σταματήσατε κάθε ειδική σας προσπάθεια να σώσετε τον εαυτόν σας. Δεχθείτε την σωτηρία ως ένα δώρο από τον Θεόν δια του Ιησού Χριστού και θα σωθείτε. Η σωτηρία είναι δωρεάν, διότι κατά χάριν είστε σωσμένος δια της πίστεως και τούτο δεν είναι από σας Θεού το δώρον. Λάβετε αυτήν πιστεύοντες εις τον Χριστόν και θα σας δώσει την ζωή αντί του θανάτου, την συγχώρηση αντί της καταδίκης και την νίκη κατά του πειρασμού αντί της ήττης. Ταύτα μας λέει ο Ιησούς Χριστός εις το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιον. Εισέλθετε δια της στενής πύλης, διότι πλατεία είναι η πύλη και ευρύχωρος η οδός υφέρουσα εις την απώλειαν, και πολλοί είναι οι εισερχόμενοι δι' αυτής. Επειδή στενή είναι η πύλη και τεθλιμμένη η οδός υφέρουσα εις την ζωήν και ολοί οι ευρίσκοντες αυτήν. Πόσον σοβαρή λόγη, αλλά και πόσον αληθής, δύο οδοί, δύο τάξεις ανθρώπων, πορευομένων δι' αυτών και δύο τέρματα.
Ο Χριστός ο τέλειος, ο Θεάνθρωπος, είπε τους λόγους τούτους όταν ήτο εις την γην. Ο Χριστός ομίλησεν όπως ουδής άλλος. Οι λόγοι του δε είναι αληθινοί και πιστοί. Αυτός είναι αληθώς, αλάνθαστος, όθεν και οι λόγοι του είναι αλάνθαστοι. Οι λόγοι του Χριστού βάλουσι τον καθένα εις την θέση του. Και σημειώσατε, δεν υπάρχει μέσος όρος, δεν υπάρχει τρίτος δρόμος. Όχι μόνον δύο δρόμοι είναι και δύο τέρματα, ζωή εις το τέλος του ενός δρόμου, απώλεια εις το τέλος του άλλου. Πλήθη πολλά κατακλείζουν την πλατεία οδών. Πολλοί όμως είναι οι βαδίζοντες εις την στενήν, με τα πρόσωπα αυτών εστραμμένα προς την ζωήν και την δόξαν. Οποία μορία, οι άνθρωποι να εκλέγουν τον θάνατον, μάλλον παρά την ζωήν, να προτιμούν την αθλιότητα της λίμνης του πυρός από το φως της παρουσίας του Θεού. Ναι, η αιώνιος καταδίκη περιφρονείται, δια της απορρίψεως της χάριτος και της σωτηρίας. Δεν είναι μορία, αγαπητέ, να ενεργείτης κατά αυτόν των τρόπων? Και σε ερωτώ με αγάπης, ποιον δρόμον βαδίζεις και ποιον θα είναι το τέλος της οδού σου? Εάν δεν μετανόησες, αν δεν συνεχωρέθεις, αν δεν είσαι σωσμένος, ευρίσκεσαι εις την πλατεία οδών. Σημείωσε δε τι ο Χριστός λέει, και δεν δύνασε να αμφισβητήσεις τους λόγους του. Η οδός αυτή οδηγεί στην απώλειαν, αιώνιον όλεθρον, από προσώπου του Κυρίου και από τις δόξεις της δυνάμεως αυτού. Εάν αποθάνετε εν τες αμαρτίες ημών, όπου εγώ υπάγω, σεις δεν δύναστε να έλθετε. Πιθανόν να βαδίζεις εις την καθαράν πλευρά της πλατείας οδού, δηλαδή να είσαι ηθικός, ίσως δε και θρησκευτικός. Εν τούτοις ο Κυρίος λέει ότι βαίνεις προς την απώλειαν. Πιθανόν να αποφεύγεις την χονδροειδή ανηθικότητα και βρωμερότητα των βαδιζόντων εις την ακάθαρτον πλευράν της πλατείας οδού. Εν τούτοις, φίλε μου, αν η καρδία σου δεν έχει μεταβληθεί, μολονότι δεν αναμειγνύεσαι με αυτόν, εδώ θα αναγκαστείς να ενωθείς με αυτόν διαπαντός εν τη κολάση. Αγανακτείς ίσως και η καρδία σου λυσά δια την διάφτην απόφαση. Άκουσον όμως ο Χριστός τι λέει. Αληθώς, αληθώς συλλέγω, εάν της δεν γεννηθεί άνωθεν, δεν δύναται να ειδεί την βασιλεία του Θεού. Αγαπητέ φίλε, γίνου φρόνιμος, εν όσο είναι καιρός, και μη κάμεις άλλο βήμα επί της πλατείας οδού. Στρέψον τα βήματά σου και εισέλθε δια της στενής πύλης. Βάδιζε εις την στενή οδόν, αποβλέπων εις την δόξαν του Θεού. Δια να σώσει τον άνθρωπον από τον λάκκον της καταστροφής, εν τη μεγάλη του αγάπη ο Θεός έδωκε τον μονογενή αυτού Υιόν να αποθάνει. Ο δε ευλογητός Υιός του Θεού, αποθνίσκον επί του σταυρού, εξηλαίωσε την αμαρτίαν και δόξαζε τον Θεόν δια του θανάτου του, ετελείωσεν εν έργον το οποίον έδωκε την ελευθερίαν εις τον Θεόν, να είπε εν δικαιοσύνη, λύτρωσον αυτόν από του θανάτου και από το να καταβεί εις τον λάκκον. Εγώ έβρικα εξυλασμόν. Πόσον πολύτιμος εις την τεταραγμένη ψυχήν του αμαρτωλού είναι ο γλυκής, ο ψυχοσωτήριος αυτός λόγος. Λύτρωσον αυτόν. Σε εδίδαξε το πνεύμα του Θεού ότι είσαι ένοχος αμαρτωλός υπό αιώνιον καταδίκην και πιστεύεις αληθώς εις τον Χριστόν ως σωτήρα, πίστευσον εις αυτόν και θέλεις σωθεί.
σύ απέκτησα ειρήνην και χαρά. Γεια σου φίλε μου, υποθέτω ότι είσαι χριστιανός. Ναι, πράγματι είμαι. Και μάλιστα είμαι ευτυχής να έχω τον Χριστό ως ατομικό μου σωτήρα. Έχεις χριστιανούς γονείς? Είσαι αναγεννημένος χριστιανός εκ παραδόσεως? Αγαπητέ μου φίλε, κανείς ποτέ δεν έχει γεννηθεί χριστιανός. Τι εννοείς? Ειλικρινώς δεν σε καταλαβαίνω. Πολλοί άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν ότι κανένα άτομο δεν γεννιέται χριστιανός. Είναι πραγματικό της ότι το να γίνεις χριστιανός θα πρέπει οπωσδήποτε να ξαναγεννηθείς. Σε παρακαλώ, εξήγησε μου τι ακριβώς εννοείς. Πώς είναι δυνατόν να συμβεί αυτό? Ένα άτομο ξαναγεννιέται όταν δέχεται τον Ιησούν Χριστόν ως προσωπικό του σωτήρα και εμπιστεύεται τις αμαρτίες των Χριστών. Αυτή η αναγέννηση είναι κάτι που μόνο ο Θεός μπορεί να επιτελέσει, αλλά είναι αναγκαίο γεγονός. Για τον εξής λόγο. Ο λόγος του Θεού διακηρύττει ότι πάντες ήμαρτον. Επίσης λέγει ότι η αμαρτία φέρει σκότος στην ψυχή μας. Ο Θεός είναι ζωή, φως. Και είναι ικανός να τοποθετήσει αυτό το φως μέσα μας. Είναι μια αγία ζωή. Είναι μια ζωή που δεν ρέπει στην αμαρτία. Όταν λοιπόν αυτή η ζωή εισέλθει μέσα μας, τότε αναγεννόμεθα. Έχουμε ένα αναζωογονημένο πνεύμα. Αυτά είναι έξοχα νέα. Ειλικρινώς επιθυμώ να ακούσω κι άλλα επί του θέματος. Ο Θεός λέγει ότι όταν αποθάνομαι, το σώμα μας μεταβάλλεται σε χώμα, αλλά η ψυχή μας ζει αιωνίως. Η ψυχή εκείνη, η οποία είναι γεμάτη από σκοτάδι, πηγαίνει και κατοικεί στην κόλαση, στον τόπο του σκότους, τον οποίο ο Θεός προετοίμασε για τον διάβολο και τους οπαδούς του. Πω, είναι τρομερό να ζει κανείς σε αιώνιο σκοτάδι. Πράγματι δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Αλλά δεν είμαι αναγκασμένοι να πάμε εκεί. Εάν είμαι εμπλισμένοι με το Θεού το φως, μετά θάνατον θα μεταβούμε σε τόπον όπου υπάρχει φως και ευτυχία. Εκεί θα ζούμε αιωνίως με τον Θεό. Αληθινά, πόσο θα ήθελα να βρεθώ εκεί. Θα είχες την καλή ευχαρίστηση να μου διαφωτίσεις λίγο περισσότερο για αυτό το θέμα της αναγεννήσεως? Είναι πολύ απλό. Ανοίγουμε την καρδιά μας στον Λόγο του Θεού, μετά εξομολογούμε τις αμαρτίες μας και επικαλούμεθα τον Χριστόν να εισέλθει μέσα στην καρδιά μας και να γίνει σωτήρας μας. Τότε ο Θεός μας κάνει νέο κτίσμα και δεχόμεθα τη σωτηρία η οποία μας προσφέρεται δωρεάν. Με κατασυγκινεί αυτό. Πες μου κι άλλα. Ναι, είναι αλήθεια. Ο Θεός έχει προσφέρει τρόπον με τον οποίο εξαλείφει όλες τις αμαρτίες από τη ζωή μας. Και μάλιστα μας διαβεβαιεί δια το λόγο του την Αγία Γραφήν, Ισαΐας, κεφάλαιο 1, εδάφιον 18. Εάν οι αμαρτίες σας είναι ως το προφερούν, θέλω σε γίνει λευκαίος χιών. Εάν είναι ερυθραίος κόκκινον, θέλω σε γίνει ως λευκών μαλλίων. Γι' αυτό μας εχάρισε σωτήρα, τον Ιησούν Χριστόν, ο οποίος απέθανε για τις αμαρτίες μας. Εν τούτοις ο Χριστός ανέστη από τον τάφον. Ζει αιωνίως. Ο Θεός λέγει ότι εάν ομολογήσουμε τις αμαρτίες μας σε Αυτόν, εκείνος θα μας συγχωρέσει. Είμεθα εις θέση να επικαλεστούμε Αυτόν τον σωτήρα να κυριαρχήσει την καρδιά μας. Μας προσφέρει ζωή θεϊκή, ζωή αιώνια. Εάν το δεχτούμε στην καρδιά μας, θα μας αναγεννήσει. Δεν θα έχουμε επιθυμία να αμαρτάνομεν. Θα είναι πόθος μας και επιθυμία να αγαπούμε και υπακούμε τον Θεόν. Τότε πραγματικά θα αναγεννηθόμεν. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν την αγγελία. Είναι ότι ακριβώς η καρδιά μου εξητεί. Επιθυμώ αυτήν τη νέα ζωή. Θα ανοίξω την καρδιά μου στον Χριστό και θα τον δεχθώ ως ατομικό μου σωτήρα σήμερα. Τι πρέπει να κάνω για να σωθώ? Εάν σας απασχολεί αυτή η ερώτηση, μάθετε ότι για να σωθείτε ο Θεός δεν λέει να αλλάξετε τρόπον ζωής και να γίνετε καλύτερος, διότι εξεύρει ότι δεν μπορείτε να το κάνετε. Η διακήρυξη του λόγου του είναι αυτή. Το φρόνημα της σαρκός είναι έχθρα εις τον Θεόν, επειδή εις τον νόμον του Θεού δεν υποτάσσεται, αλλού δε δύναται. Ρωμαίους ήτα 7. Αλλά λέει μόνον πίστευσον εις τον Κύριον Ιησούν Χριστόν και θέλεις σωθεί. Πράξεις των Αποστόλων 16:31. Η δε υπόσχεση του Θεού προς τον πιστεύοντα εις τον Χριστόν είναι: το χάρισμα του Θεού είναι ζωή αιώνιος δια Ιησού Χριστού του Κυρίου ημών. Και όσοι εδέχθησαν Αυτόν, εις αυτούς έδωκεν εξουσίαν να γίνωσι τέκνα Θεού εις τους πιστεύοντας εις το όνομα Αυτού. Ο άνθρωπος απολέστη επειδή επίστευστε εις τον διάβολον. Σώζεται δε δια της πίστεως εις τον Χριστόν, διότι η σωτηρία είναι εν τον Χριστό και σας προσφέρεται δια του Χριστού. Εάν δεχτείτε τον Χριστόν ως σωτήρα σας, θα έχετε αμέσως αιώνιον ζωήν, διότι όλη η υπόθεση έγκυται εις τούτο, εις το να έχετε τον Χριστόν. Ο Θεός δια του λόγου του διετύπωσε τούτο με τας εξής λόγια: Όστις έχει τον Υιόν, έχει την ζωήν. Όστις δεν έχει τον Υιόν του Θεού, την ζωήν δεν έχει. Δια τούτο ο άνθρωπος που δεν πιστεύει στον Κύριον Ιησούν είναι χαμένος. Εκείνος που πιστεύει σε Αυτόν είναι σεσωσμένος.
Ο Θεός επίσης μας λέει στον λόγον Του, «Ώστις πιστεύει στον Υιόν έχει ζωήν αιώνιον, ώστις όμως απειθεί στον Υιόν δεν θέλει η ζωήν, αλλά η οργή του Θεού μένει επάνω αυτού». Αναγνωρίζετε ότι είστε ένας χαμένος αμαρτωλός και θέλετε να εξαρτηθείτε από τον Χριστόν δια της σωτηρίαν σας. Θέλετε να δεχθείτε τώρα τον Χριστόν ως σωτήρα σας? Εάν ναι, τότε ο Θεός εξαλείφει όλα τας αμαρτίας σας και σας δίδει μια νέα ζωή, μια νέα φύση, και η σωτηρία είναι η δική σας. Αυτό είναι το σχέδιο του Θεού δια την σωτηρίαν. Δεχθείτε αυτό σήμερον. Ο Θεός δεν σας υπόσχεται να σας σώσει αύριον. Έχει πει, «Ιδού τώρα καιρός ευπρόσδεκτος, ιδού τώρα ημέρα σωτηρίας». Δεχτείτε λοιπόν τον Χριστόν ως σωτήρα σας και ο Θεός θα σας δεχθεί ως τέκνον Του. Ο καλύτερος τρόπος για να είδετε εάν ένα σχέδιο μπορεί να εφαρμοστεί είναι να το δοκιμάσετε. Λάβετε αυτήν την απόφαση, δοκιμάσετε το σχέδιο του Θεού για την σωτηρία σας, δηλαδή πιστεύσατε εις τον Κύριον Ιησού Χριστόν και θα είδετε τα αποτελέσματα. Ζητείτε τον Κύριον εν όσο δύναται να ευρεθεί, επικαλείστε Αυτόν εν όσο είναι πλησίον. Εάν αποθάνεις χωρίς Χριστόν θα κρυφείς και την αιωνιότητα θα διαπανήσεις με τον διάβολον και με τους αγγέλους αυτού. Τα δαιμόνια και ο διάβολος σε φθονούν και δεν σε θέλουν να μετανοήσεις και να πιστεύσεις εις τον Χριστόν. Οι άγγελοι του Θεού θα χαρούν εις τον ουρανόν εάν έλθεις εις την τράπεζαν του Χριστού. Έχει διεσέ θείαν ενδυμασίαν, ένδυμα γάμου και δακτυλίδιον. Ελθέ μην αμελείς, γιατί να απολεστείς. Όλοι οι νεωτεριστέ και φιλόσοφοι είναι απελπισμένοι. Άνθρωπος χωρίς Χριστόν είναι απελπισμένος. Ο Χριστός είναι η πέτρα της σωτηρίας ημών, ο βράχος των αιώνων, η αιώνιος ζωή, τη διχαράν και ειρήνην και ανάπαυσιν, δωρεάν χορηγεί την ζωήν. Μη κοπιάζεις να την αγοράσεις, όλα είναι έτοιμα, σε καλεί ο εσταυρωμένος. Η σωτηρία είναι χάρισμα και όχι έργων ανθρώπινων, χάρισμα του Θεού. Ήθε το Πνεύμα του Θεού να σε φωτίσει, να σε αναγεννήσει και να σε δείξει τον ηλασμόν σου ώστις είναι ο Χριστός. Απόρριψον τον κόσμο, τας πλάνας, τας διδασκαλίας των ανθρώπων και πίστευσον εις το Ευαγγέλιον. Όλη η Γραφή είναι θεόπνευστος και το θύμα αυτής είναι ο Χριστός. Χωρίς Χριστόν και την Αγίαν Γραφήν ο άνθρωπος είναι χωρίς Θεόν, χωρίς επίγνωσιν και προχωρεί εις το σκότος. Ο Χριστός συγχωρεί και παρηγορεί ελθέ εις Αυτόν. Μακάρι οι πεινούντες και διψούντες την δικαιοσύνην, ότι αυτοί χορταστήσονται. Ζητείτε δε πρώτον την βασιλείαν του Θεού και την δικαιοσύνην αυτού και τα αυτά πάντα προσθεστήσενται ημίν. Ουδείς δύναται δυσί κυρίης δουλεύειν, η γάρ τον ένα μισήσει και τον έτερον αγαπήσει, ή ενός ανθέξετε και του εταίρου καταφρονήσει. Ου δύναστε Θεό δουλεύειν και μαμώνα, πας γάρ ο ετών λαμβάνει και ο ζητών ευρίσκει και το κρούοντι ανοίγησετε. Επικαλέστητε το όνομα του Κυρίου Ιησού και θέλεις σωθεί. Ζήτησον την βασιλείαν του Θεού τώρα, είναι δε αυτή ειρήνη, χαρά και δικαιοσύνη εν πνεύματι Αγίο. Πρέπει να εκλέξεις ποιον θα ακολουθήσεις, τον Χριστόν ή τον διάβολον. Εάν αποθάνεις χωρίς Χριστόν, εκλέεις την αιώνιον τη στοιχείαν σου. Μετά θάνατον κρίσης, άφεσης αμαρτιών δεν δίδεται μετά θανάτου. Ό,τι σπείρει ο άνθρωπος, τούτο και θέλει θερήσει. Ο σπείρον εις την σάρκα θα θερήσει φθοράν. Ο σπείρον εις το πνεύμα, ζωήν αιώνιον θέλει θερήσει. Εάν ζεις υπό την δουλείαν της αμαρτίας, είσαι δούλος αυτής και βεβαιότητα αιωνίου ζωής δεν έχεις. Νομίζουν πολλοί ότι μετά θανάτου υπάρχει συγχώρηση. Το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού δεν διδάσκει τι αυτά πράγματα. Ώστις κηρύττει άλλο Ευαγγέλιον, λέει ο Απόστολος Παύλος, ας είναι ανάθεμα. Ναι, χορηγείται εις τον μετανοούντα τώρα. Ποιος είναι ο Κύριος σου? Υποτάχθητη εις τον Χριστόν, τον εραστήν της ψυχής σου. Αρνούμενος τον Χριστόν και την σωτηρίαν, ειν σοι προσφέρει δωρεάν, αρνείσαι την αιώνιον ευτυχίαν σου. Δεχόμενος δε αυτόν, θα είσαι ασφαλής πάντοτε. Το Ευαγγέλιον εγγράφει για να έχουμε την αιώνιον ζωήν. Ταύτα δε γέγραπτε ή να πιστεύσετε ότι Ιησούς εστιν ο Χριστός, ο Υιός του Θεού, και ή να πιστεύοντες ζωήν έχετε εν το ονόματι αυτού.
Ως της διψά ας έλθει και ως της θέλει ας λαμβάνει δωρεάν το είδωρ της ζωής. Μακάρι ήτινες έπλυνεν τα στολάς αυτών και ελεύκαναν αυτάς εν το αίματι του αρνίου. Δια τούτο είναι ενώπιον του θρόνου του Θεού και λατρεύουσιν αυτόν ημέραν και νύχτα εν το ναό αυτού. Και ο καθήμενος επί του θρόνου θέλει κατασκηνώσει επ' αυτούς. Ο Ιησούς Χριστός, ομιλών με την Σαμαρίτιδαν, εις το 4ο κεφάλαιο του κατά Ιωάννου Ευαγγελίου, της είχε ζητήσει είδωρ για να πιει. Η δε Σαμαρίτιδα δεν του έδωσε είδωρ συγχωρών τον εαυτόν της, ότι ο ζητών είδωρ ή το Ιουδαίος. Αυτή ή το Σαμαρίτης, πώς μπορούσε μια Σαμαρίτης να υπηρετήσει Ιουδαίον τινά? Όταν αλλά ο Κύριος της απεκρίθη λέγον, ως της πίνει εκ του ύδατος τούτου, θέλει διψήσει πάλιν, ως της όμως πει εκ του ύδατος, το οποίον εγώ θέλει δώσει εις αυτόν, δεν θέλει διψήσει εις τον αιώνα, αλλά το είδωρ το οποίον θέλω δώσει εις αυτόν, θέλει γίνει εν αυτό ποιή υδάτος, αναβλύζοντος εις ζωήν αιώνιον. Τότε λέει προς αυτόν η γυνή, Κύριε, δώσ' μη τούτο το είδωρ, δια να μην διψώ, μηδέν να έρχομαι εδώ να αντλώ. Η αμαρτωλή αυτής Σαμαρίτης κατέλαβε την μεγάλη αξία του ύδατος, το οποίο ο Ιησούς Χριστός της επρότεινε για να την προσφέρει, αντί το υλικόν είδωρ που ήρχεται να αντλήσει καθημερινώς. Πόσοι εξ ημών έχουμε διάφτα βαθέα ενδιαφέροντα εις το είδωρ του κόσμου αυτού, ούτως ολήν ή διόλου σκέψην δίδομε δια το αιώνιον είδωρ. Ακόμα γνωρίζουμε μερικούς, οι οποίοι ούτε στην αιωνιότητα δεν πιστεύουν και λένε, όταν πάει κανείς κάτω στο χώμα, εκεί είναι το τέλος. Άνθρωπος, ως της παρηγορεί τον εαυτόν του, δια τιούτων απρέπων δικαιολογημάτων, ο ίδιος ζωγραφίζει τον δρόμον του επί της γης τιάφτης και είναι ελεύθερος να πει ας φάγομεν και ας πίωμεν, διότι αύριον αποθνίσκομεν. Αγαπητέ ακροατά, μήπως είσαι κι εσύ της ιδίας σκέψεως? Ο λόγος του Θεού σου ομιλεί συντόμως. Μη πλανάστε, ο Θεός δεν εμπέζεται, επειδή ότι αν σπείρει ο άνθρωπος, τούτο και θέλει θερήσει, διότι ο σπείρον εις την σάρκαν εαυτού θέλει θερήσει εκ της σαρκός φθοράν, αλλά ο σπείρον εις το πνεύμα θέλει θερήσει εκ του πνεύματος ζωήν αιώνιον. Επιστολή προς Γαλάτας 6, 7 και 8. Ο Χριστός σου λέει διψάς. Συ του απαντάς, έχω άφθονο είδωρ εδώ στον κόσμο. Ο Χριστός σου ομιλεί, το είδωρ τούτο δεν είναι αιώνιον. Συ του λες, ο παράδεισος και η κόλαση εδώ είναι, δεν μου ενδιαφέρουν τα ουράνια. Ο Χριστός σου λέει, ζήτα τα άνω, όπου είμαι καθήμενος εν δεξιά του Θεού. Συ επιμένεις λέγον ότι είσαι επίοιος και ότι ο τρόπος η ζωή σου διέρχεται αρνούμενος των Χριστών και καταπολεμών την σωτηρίαν αυτού την οποία σου προσφέρει δωρεάν. Ίσως να λες ότι δεν καταλαμβάνεις τον Χριστόν, αλλά ο λόγος του Θεού σου λέει εις Ιωάννην 3:18, ώστις πιστεύει εις αυτόν δεν κρίνεται, ώστις όμως δεν πιστεύει είναι και κρυμμένος, διότι δεν επίστευσεν εις το όνομα του μονογενού Υιού του Θεού. Αγαπητέ ακροατά, θέλεις να πιείς εκ του ύδατος της αιωνίου ζωής, το οποίο σου προσφέρεται δωρεάν τώρα? Αλέως δεν έχεις καμίαν άλλην ελπίδαν, ούτε επί του κόσμου τούτου, ούτε εις την μελούσαν ζωήν. Ας εγείρομεν λοιπόν τα σκεφαλάς ημών και προσευχηθόμεν εις τον Θεόν. Ευγνώμονε Πατέρα ημών, σου ευχαριστούμε δια τον μονογενήν Υιόν σου, τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν, ώστις απέθανε δι ημών τας αμαρτίας. Είναι ο αμνός του Θεού, το είδωρ της ζωής, και ο δεχόμενος αυτόν θέλει σωθεί εκ πάσης αμαρτίας και αιωνίου κρίσεως. Τώρα εδώ, εάν υπάρχει μία ψυχή, η οποία δεν είναι συμφιλιωμένη μετά σου, συμφιλίωσον αυτόν σε παρακαλούμε, και δέχθητη αυτόν εις τέκνον σου, δια του ονόματος του Χριστού δέχθητη την δέησιν ημών. Αμήν. Αγαπητέ φίλε, ο επισκέπτης έρχεται προς εσάς σήμερον με μία ερώτηση προς την οποία οφείλει πάστης να απαντήσει. Τι ημίν δοκεί περί του Χριστού, ρώτησαν ο αρχιερές προς τους γραμματείς και τους πρεσβυτέρους του Ιουδαϊκού λαού. Η απάντηση αυτών ήτο ένοχος θανάτου εστίν. Ποια είναι η δική σου απάντηση, ποιος είναι ο Ιησούς Χριστός? Τι λοιπόν να κάνω τον Ιησούν, των λεγόμενων Χριστών, ρώτησε ο Πιλάτος. Όπως αυτός πρέπει να λάβεις μια απόφαση επί του ζητημάτος τούτου. Τι να λέγεται ότι είναι ο Χριστός? Εάν ερωτήσομεν τους άνδρας της ιστορίας, τι σας φαίνεται ο Χριστός, η απάντηση στον θα είναι η εξής. Εις των ιατρών είναι ο μέγας ιατρός, εις των εκπαιδευτικών είναι ο μέγας διδάσκαλος, εις των γεωργών είναι ο σπορεύς και ο κύριος του θερισμού, εις των δικαστήν είναι ο δίκαιος κριτής, εις των δούλων είναι ο καλός κύριος, εις των αποθνίσκοντα είναι η Ανάσταση και η ζωή, εις των αμαρτωλών είναι ο αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου, εις των χριστιανών είναι ο Υιός του Θεού, ο σωτήρ, ο λυτρωτής και ο Κύριος. Συ τι φρονείς περί του Χριστού? Άκουσον τον Ιησούν να λέει, εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Εγώ είμαι το φως του κόσμου. Εγώ είμαι η άμπελος. Εγώ είμαι η θύρα. Εγώ είμαι ο ποιμήν ο καλός. Εγώ είμαι το Α και το Ω. Εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή.
Εγώ είμαι ο αστήρ ο λαμπρός και ορθρινός. Ο Ιησούς στρέφεται προς εσέ και λέει, «Συ τι φρονείς δια εμέ». Δεν ερωτά εάν γνωρίζουμε πολλά πράγματα δι' αυτόν, αλλά θέλει να γνωρίσει εάν εμείς εξεύρωμεν τι έκαμε δια ημάς. Μίαν φοράν εις αθεϊστής ήθελησε να χλεβάσει ένα αγράμματον χριστιανόν, ο οποίος προτριώνετον μετανόησε και γνώρισε τον Χριστόν ως τον σωτήρα του. «Γνωρίζεις τίποτα περί του Ιησού Χριστού?» ρώτησε ο αθεϊστής των χριστιανών. «Μάλιστα», είπε η απάντησης, «δια της χάριτος του Χριστού γνωρίζω». «Πότε εγεννήθη ο Χριστός?» ρώτησε ο αθεϊστής. Ο χριστιανός έδωκε μίαν ανακριβή απάντηση. «Πότε απέθανε ο Χριστός?» ρώτησε ο αθεϊστής. Ο χριστιανός έδωκε και πάλιν ανακριβή απάντηση. «Βλέπεις ότι τίποτε δεν γνωρίζεις περί του Χριστού?» απήντησε ο αθεϊστής. Και τότε ο χριστιανός είπε, «Μάλιστα, γνωρίζω πολύ ολίγα, αλλά τούτο γνωρίζω. Προτριών ετών ήμουν μέθησος. Προτριών ετών η σύζυγός μου είχε απογοητευθεί από εμέ και τα τέκνα μου με φοβούντο. Ήμουν άγριον θηρίων. Σήμερον έχω μίαν από τας ευτυχεστέρας οικογένειας του Λονδίνου. Και όταν επιστρέφω στην οικία μου από την εργασία, τα τέκνα μου τρέχουν και με αναγκαλιάζονται. Ο Ιησούς Χριστός έκαμε τούτο δια εμέ. Αυτό το γνωρίζω». Ο λόγος του Θεού μας βεβαιεί ότι ο Ιησούς Χριστός προσήλωσε, δηλαδή εκάρφωσε τας αμαρτίας μας επί του Σταυρού. Το πιστεύεις? Ο Ιησούς Χριστός ήλθε εις τον κόσμο για να σώσει. Εάν ομολογόμεν τας αμαρτίας ημών, είναι πιστός και δίκαιος, ώστε να συγχωρήσει εις ημάς τας αμαρτίας και καθαρίσει ημάς από πάσης αδικίας. Τι φρονείς λοιπόν περί αυτού? Το ζήτημα τίθεται ενώπιον σου, είναι ζωτικόν, είναι αναπόφευκτον, είναι υψής της σημασίας. Κατά ανάγκην θα απαντήσεις. Τι φρονείς περί του Χριστού? Θα δεχθείς και θα ακολουθήσεις Αυτόν όπως είσαι, ή αδίποτε και αν είναι η αμφιβολία σου, η δυσκολία ή η αμαρτία σου, λάβε την απόφαση σου σήμερον, διότι το παρόν είναι η στιγμή του καθήκοντος, της ευκαιρίας, της δράσεως. Λάβε την απόφαση τώρα. Ως ο άσωτος Υιός ήλθεν εις τον οίκον του πατρός του, έλθε κι εσύ, έλθε εις σε Αυτόν και μετανόησου. Στον καιρό του Νόε, οι άνθρωποι παρεκτράπησαν από την ευθεία και δικαία ζωή τους και επέστρεψαν στην αμαρτία. Η αμαρτωλότης τους έφτασε στο ζενήθ. Οπότε ο Θεός είπε: «Θα τους καταστρέψω, διότι είναι άνομοι, αμαρτωλοί». Υπήρχε μόνο ένα άτομο το οποίο δεν εξέκλεινε στην αμαρτία, αλλά υπήκουσε των Θεών. Το όνομά του είναι Νόε. Ο Θεός είπε στον Νόε: «Πήγαινε και μίλησέ τους και προειδοποίησέ τους για την ερχόμενη τιμωρία. Θα στείλω πλημμύρα, η οποία θα καλύψει όλα τα πέρατα του κόσμου, διότι είναι αμαρτωλοί. Πες τους να παραιτήσουν την αμαρτωλή του ζωή». Έπειτα ο Θεός είπε στον Νόε: «Κατασκεύασε ένα μεγάλο πλοίο, ώστε όταν η πλημμύρα έλθει, να εισέλθεις μέσα και να σωθείς». Ο Νόε άρχισε το κτίσιμο. Σε όλο αυτό το διάστημα, ο Νόε συνεχώς τους παρακαλούσε να μετανοήσουν και τους προειδοποιούσε για την ερχόμενη πλημμύρα. Εκείνοι γελούσαν μαζί του. Συνέχισαν στη δική τους αμαρτωλή ζωή. Δεν μετανόησαν. Έπειτα ήλθε ο κατάλληλος καιρός και ο Θεός είπε στον Νόε: «Σύναξε την οικογένειά σου και ένα ζευγάρι από κάθε είδους ζώου και πτηνού και αρπετού και πάσης ζώσης ψυχής και πάρτα μαζί σου». Πω και τι θόρυβο που έκαναν. Αφού όλα εισήλθαν στην Κιβωτό, έτσι ονόμασε ο Νόε το μεγάλο αυτό πλοίο. Ο Θεός έγκλεισε την πόρτα. Μετά άρχισε να βρέχει και να βρέχει ασταμάτητα. Οι άνθρωποι απελπισμένοι άρχισαν να χτυπούν την πόρτα της Κιβωτού λέγοντες: «Νόε, Νόε, άνοιξε την πόρτα! Άνοιξε την πόρτα, Νόε!» Αλλά ο Νόε απήντησε: «Είναι πολύ αργά τώρα. Ο Θεός έχει σφραγίσει την πόρτα. Πλημμύρα κατέκλυσε όλη τη γη. Όλη η ανθρωπότητα πνίγει. Αλλά ο Νόε και η οικογένειά του εσώθησαν για τη Κιβωτού. Δεν απέθανον, διότι υπήκουσαν στον Θεόν». Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και σήμερα. Η σημερινή ανθρωπότης είναι γεμάτη από ανομία και αμαρτία, πορνεία, μοιχεία, κλεψιά, έγκλημα, απατεωνία, χαρτοπαίγνια, μέθη, υβριστέ, ανηθικότης. Η κοινωνία μας σήμερα στενάζει κάτω από αυτές και άλλες παρόμοιες αμαρτίες. Το αποτέλεσμα αυτής της καταστάσεως είναι διαχωρισμός από τον Θεό. Δεν υπάρχει κοινωνία με τον Θεό. Ο Θεός καλεί και σήμερα τους ανθρώπους να μετανοήσουν με διαφόρους τρόπους. Δια του Ευαγγελίου, δια κηρυγμάτων, δια ηχογραφήσεως όπως η παρούσα και άλλα παρόμοια μέσα. Ο Θεός θέλει τη σωτηρία μας, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει καμία ανταπόκριση, δεν υπάρχει καμία προθυμία να ακούσουν το μήνυμά Του. Ο Θεός είναι Άγιος και εκ τούτου μισεί την αμαρτία. Ο Θεός θα μας τιμωρήσει για την αμαρτία μας. Μια άλλη παρόμοια τιμωρία μας προσμένει, η οποία θα είναι χειρότερη της του Νόε. Μετά θανάτου οι άνομοι και οι αμαρτωλοί θα πάνε στην αιώνια κόλαση. Αλλά ο Θεός μας αγαπά. Μας έχει προμηθεύσει οδόν σωτηρίας. Έστειλε τον Ιησούν Χριστόν στον κόσμο, ο οποίος έλαβε μορφήν ανθρώπου, Θεός όν.
Απέθανε για τις αμαρτίες μας πάνω εις των σταυρών. Έλαβε επί του σώματός του την δικιά μας τιμωρία. Μας άνοιξε την οδόν δια της οποίας θα επιστρέψουμε στον Θεόν. Μας χαρίζει σωτηρία, ασφάλεια, αιώνια ζωή. Η οικογένεια του Νόε εισήλθε στην Κιβωτών δια της θύρας ασφαλώς. Παρομοίως, ο Ιησούς Χριστός είναι η θύρα αποδική στον Θεόν ασφαλώς. Μετανόησε για τις αμαρτίες σου και επέστρεψε σε Αυτόν από την αμαρτωλή, ασύνετη και άνομη ζωή σου. Μίλησε στον Χριστό, πες του: Χριστέ μου, έχω πράξει πολλές αμαρτίες. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με. Σώσε με από την ερχόμενη κατάρα, τιμωρία και καταδίκη. Πιστεύω εις το όνομά σου. Σε εμπιστεύομαι ως προσωπικό μου σωτήρα. Μίλησε το ακριβώς όπως νιώθεις, απλά μέσα από τα βάθη της καρδιάς σου. Εκείνος δε είναι πάντα έτοιμος να σε συγχωρήσει και να σε σώσει. Δέξω τον τώρα που είναι καιρός χάριτος. Μην αμελήσεις, διότι αύριον ίσως να είναι αργά. Είδου φέρω τον σταυρόν μου με χαράν ο Ιησού, ευθυνών σοι την οδόν μου, κράτη με πλησίον σου. Χάριν σου τα πάντα αφήνω, γίνομαι πτωχός γυμνός. Χάριν σου του κόσμου κρίνω, πάντα τεφραν